Όλες οι παρατάξεις που διαφιλονικούν για τη Μακεδονία ανασυγκροτούν με τη σειρά τους η κάθε μια την ιστορία της χώρας αυτής και αντλούν από αυτήν την απόδειξη των δικαιωμάτων τους, συσκοτίζοντας τις παρελθούσες βασιλείες των ανταγωνιστών τους και φωτίζοντας μονάχα την επέκταση του δικού τους λαού. Βικτόρ Μπεράρ, Γάλλος πολιτικός, διπλωμάτης και ελληνιστής. Κεφάλαιο 35. Ο Μακεδονικός Αγώνας. Η ήττα της Ελλάδας στο Μαύρο 97 γέμισε τους Έλληνες με μεγάλη απογοήτευση. Η απογοήτευση αυτή μετατράπηκε σε προσπάθεια για βελτίωση και με τον τρόπο αυτό μια πολύ μεγάλη καταστροφή έβαλε το κράτος σε πορεία μεταρρυθμίσεων. Προς το τέλος του 19ου αιώνα, τα οικονομικά μέτρα και η διαχείριση του διεθνή οικονομικού ελέγχου σιγά σιγά ρύθμιζαν την οικονομία. Η βελτίωση της οικονομίας θα συνεχιζόταν και θα επέτρεπε την αναδιοργάνωση του στρατού και της κοινωνίας. Είχε γίνει εμφανές ότι ένας αξιόμαχος στρατός ήταν αναγκαίος για τη μεγάλη ιδέα. Αν και ο πόλεμος είχε τελειώσει με ταπεινωτική ήττα για την Ελλάδα, στην Κρήτη η εξέγερση δεν σταμάτησε. Ύστερα από δεκάδες επαναστάσεις, οι μεγάλες δυνάμεις αποφάσισαν να παρέμβουν. Επέβαλαν τη δημιουργία ενός αυτόνομου κρητικού κράτους το 1898, με ηγέτη του τον πρίγκιπα Γεώργιο, δεύτερο γιο του βασιλιά Γεώργιου του Πρώτου. Η δημιουργία της Κρητικής Πολιτείας ήταν το αποτέλεσμα δεκάδων επαναστάσεων και ένα βήμα για την πολυπόθετη ένωση, την οποία οι Κρήτες επεδίωκαν από την Επανάσταση για σχεδόν 80 συνεχή χρόνια. Η πολιτεία, αν και υπό την κυριαρχία των Οθωμανών, θα ήταν αυτόνομη. Τα πολιτικά προβλήματα της Ελλάδας όμως δεν άργησαν να εμφανιστούν και εκεί. Το Σύνταγμα και οι νόμοι της πολιτείας έδιναν μεγάλη εξουσία στον πρίγκιπα. Ο μεγαλύτερος επικριτής της κατάστασης ήταν ένας κριτικός δικηγόρος και υπουργός δικαιοσύνης, ο Ελευθέριος Βενιζέλος, οι διαφωνίες του οποίου με τον πρίγκιπα θα έφεραν σύντομα νέες αναταραχές. Οι διαφωνίες τους αφορούσαν το Σύνταγμα, τη συγκεντρωτική εξουσία του πρίγκιπα και το ζήτημα της ένωσης με την Ελλάδα. Σύντομα οι διαφωνίες μετατράπηκαν σε ανοιχτή σύγκρουση και ο Βενιζέλος παραιτήθηκε. Το 1901 μάλιστα, με εντολή του πρίγκιπα, φυλακίστηκε. Ο Βενιζέλος θα επέστρεφε δυναμικά. Το 1905 θα οργάνωνε μία ακόμη επανάσταση στο χωριό Θέρισο στην Κρήτη. Έτοιμά της ήταν η αποπομπή του πρίγκιπα ώστε να επιτευχθεί η ένωση με την Ελλάδα. Η απολυταρχική πολιτική και η συγκέντρωση των εξουσιών είχαν αποξενώσει μεγάλο μέρος των Κρητών από τον πρίγκιπα. Οι μεγάλες δυνάμεις δεν ήθελαν την ένωση. Αντιλήφθηκαν όμως την κρισιμότητα της κατάστασης. Συναντήθηκαν με τον Βενιζέλο και συμφώνησαν σε μεταρρυθμίσεις. Ο πρίγκιπας Γεώργιος όμως διαφώνησε και αναγκάστηκε να φύγει από την Κρήτη. Η επανάσταση του Θέρισου δεν είχε εξασφαλίσει την ένωση. Είχε όμως κάποια επιτυχία και σταδιακά η κατάσταση στο νησί βελτιώθηκε. Αυτό όμως δεν θα διαρκούσε. 3 χρόνια αργότερα, νέες εξελίξεις άλλαξαν την πολιτική των Οθωμανών, οι οποίοι επιθυμούσαν να εντάξουν ξανά την Κρήτη στην αυτοκρατορία. Σε αντίδραση, η Κρήτη κήρυξε την ένωση με την Ελλάδα, την οποία όμως η Ελλάδα δεν αναγνώρισε, φοβούμενη ένα νέο 97. Ο Βενιζέλος ανέλαβε την προεδρία και σχημάτισε κυβέρνηση στην Κρήτη. Η υπόθεση της ένωσης δεν είχε τελειώσει ακόμη. Στη Μακεδονία, οι βλέψεις των άλλων χωρών δημιούργησαν μεγάλες εντάσεις. Η Ελλάδα θα συμμετείχε ενεργά στο παιχνίδι για τη Μακεδονία, όχι όμως επίσημα, πάντα υπό καθεστώς ουδετερότητας. Η Μακεδονία θα γνώριζε ένα διαφορετικό είδος πολέμου, ένα σκιώδη ανταρτοπόλεμο όπου όλα τα γειτονικά κράτη θα εμπλέκονταν.
Η σύγκρουση έλαβε νέες διαστάσεις μετά την ανεξαρτησία της Βουλγαρικής Εκκλησίας, την Εξαρχία. Βούλγαροι αντάρτες, οι Κομιτατζίδες, εισέβαλαν στη Μακεδονία πιέζοντας τους κατοίκους να ενταχθούν στην Εξαρχία και στα βουλγαρικά σχολεία. Βλέποντας ότι το παιχνίδι πεζόταν με διαφορετικούς όρους, η Ελλάδα δραστηριοποιήθηκε εντονότερα στην περιοχή, στέλνοντας εθελοντές, οπλαρχηγούς και αξιωματικούς του ελληνικού στρατού στη Μακεδονία. Στόχος τους ήταν να περιορίσουν την επιρροή των Βουλγάρων ανταρτών, δρώντας χωρίς την στήριξη του ελληνικού κράτους. Γνωστότεροι Μακεδονομάχοι ήταν ο Παύλος Μελάς, ο Τέλος Άγρας, ο Κωνσταντίνος Μαζαράκης, ο Γεώργιος Τσόντος και ο Παναγιώτης Παπατζανετέας. Όλοι τους δρούσαν από κοινού με τους ντόπιους Έλληνες και συντονίζονταν από πρόξενους, όπως ο Ιώνας Δραγούμης και ο Λάμπρος Κορομιλάς, ή Μητροπολίτες, όπως ο Γερμανός Καραβαγγέλης. Οι προσπάθειές τους γνώρισαν κρίσιμη καμπή όταν σε συγκρούσεις με τον Οθωμανικό στρατό στο χωριό Στάτιτσα το 1904 ο Παύλος Μελάς έχασε τη ζωή του. Οι αντιδράσεις στην Ελλάδα προκάλεσαν κύματα συγκίνησης. Πάνω από 100.000 άνθρωποι συμμετείχαν στο μνημόσυνό του. Στα επόμενα 4 χρόνια οι ελληνικές προσπάθειες σταμάτησαν τις βουλγαρικές πιέσεις στη Μακεδονία. Όπως ακριβώς οι εξελίξεις στην Οθωμανική Αυτοκρατορία σταμάτησαν την κριτική εξέγερση, το ίδιο συνέβη και στη Μακεδονία. Η τύχη και των δύο θα κρινόταν πολύ σύντομα.